πόντιοι φίλοι που αποκτήσαμε από το ρεπορτάζ μας ειδοποιούν ότι πρόκειται να επισκεφθεί τη Θεσσαλονίκη ένας λιράρης από την περιοχή τους. Ο Αντέμ από το χωριό Πέσκιοι της Τραπεζούντας μας μιλάει για την πρώτη φορά που γνώρισε έναν πόντιο από την Ελλάδα. Ήταν στη Γερμανία και περίμενε μπροστά σε ένα τηλεφωνικό θάλαμο για να τηλεφωνήσει στους δικούς του, όταν άκουσε με έκπληξη κάποιον να μιλάει τη γλώσσα του. Από εκεί τελείωνα αυτός. Ρωτούμα τον αμάν. Τώρα πού είσαι, το είσαι, σε ποιο χωρίο είσαι. Λέει, ο Μασοενά αισθάνομαι. Λέει, εσείς από πού είστε, δεν είστε. Μασον τραπεζούντα εμείς, μασον τραπεζούντα εμείς. Τραπεζούντα λέω, κοίτας καλό να μάθω. Θα δάκρυα, τα μάτια του γόμουντα να μάθω. Ο Αντέμ κυκλοφόρησε πρόσφατα στην Τουρκία ένα CD με ποντιακά τραγούδια στην τουρκική γλώσσα. Στο CD υπάρχει και ένα τραγούδι στα ποντιακά, κάτι που μέχρι πριν από λίγα χρόνια ήταν αδιανόητο στην Τουρκία. Τον ρωτάμε γιατί έκανε κάτι τόσο παράτολμο. Κρατώα το, έχα το, λέω να μην χάτε. Μετά το έζησα. Θυμάμαι τον κύριο μου τώρα όταν νονίζω, κύριε με πέθανε. Με τον κύριο μας λέω με πένα ψωμπάρχαρ, κατεβαίναμε. Αν έλεγε 2, 3, 4 τουρκικά λόγια κάτω, έλεγε 10-15, έλεγε ποντιακά. Το βράδυ πηγαίνουμε στην ταβέρνα όπου παίζει ο Αντέμ. Ιδιοκτήτης της είναι ο Βασίλης, αδελφικός φίλος του Αντέμ. Σε ένα μικρό ταβερνάκι στη Θεσσαλονίκη, Έλληνες και Τούρκοι πόντιοι τραγουδάνε μαζί και μιλούν για αυτά που τους ενώνουν. Στην ταβέρνα βρίσκεται και ο πόντιος ηθοποιός Ιεροκλής Μιχαηλίδης, που έχει ταξιδέψει πολλές φορές στην περιοχή των προγόνων. Πηγαίναμε από την Τραπεζούντα στην Αργυρούπολη, είναι μια διαδρομή περίπου 100 χιλιόμετρων και χάλασε το λεωφορείο. Αναγκαστήκαμε να σταματήσουμε σε ένα καφενείο αριστερά στο δρόμο. Είχαμε και ένα λιράρι μαζί μας, με το που κατεβήκαμε, το γνωστό, άρχισε να παίζει λίρα, να χορεύει, μέχρι να φτιάχτηκε το λεωφορείο. Ο καφετής από δεξιά, μόλις άκουσε λίρα και ποντιακά, για να μας καλωσορίσει, έβγαλε μια καραμπίνα και άρχισε να ρίχνει στον αέρα. Το επόμενο βράδυ ο Βασίλης μας καλεί στο χωριό του και μας κάνει το τραπέζι, ενώ φτιάχνει με την οικογένειά του το παραδοσιακό τσίπουρο. Καθώς η βραδιά προχωρά, μας μιλά και αυτός για την πρώτη φορά που γνώρισε τον Αντέμ. Λέει, εγώ και εσύ έναν καρδιά έχουμε, λέει. Εγώ είμαι πόντιος, ασυγκαρδία πόντιος, όχι ασόνομα. Λοιπόν, η συγκίνηση ήταν τεράστια βέβαια, συνέχισε να παίζει, να τραγουδάει. Δεν θυμάμαι πόσο δάκρυ χωρίσει από τη στιγμή εκείνη και μέχρι τώρα δηλαδή. Ο Βασίλης δεν είναι ο μόνος πόντιος που νιώθει τόσο έντονα συναισθήματα για τους ανθρώπους εκεί. Ρωτάμε τον Ιεροκλή Μιχαηλίδη τι είναι αυτό που τον τραβάει περισσότερο στην περιοχή και επιστρέφει ξανά και ξανά. Είναι πάρα πολλά, είναι... Καταρχήν τα βλέμματα αυτών των ανθρώπων, ο τρόπος που βλέπουν. Ο τρόπος που όταν σου μιλάνε πια στη γλώσσα, όταν πηγαίνεις 1200 χιλιόμετρα μετά την Κωνσταντινούπολη και πας πάνω σε ένα βουνό, σε ένα υψίπεδο ή ένα οροπέδιο και ακούς ελληνικά, να σε καλωσορίζουν στα ελληνικά, παθαίνεις σοκ. Μετά τους βλέπεις να χορεύουν όταν στείνεται ένας χορός εκεί και έρχονται, χορεύουν μαζί σου αυτό που χορεύεις εσύ. Καμιά φορά με ρωτάνε γιατί έχεις κάποιο σκοπό που πηγαίνεις εκεί πέρα από το... και τι περιμένεις να συμβεί πηγαίνοντας ή όταν έρχεσαι σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους και λες απολύτως τίποτα. Αυτό που θέλω να θυμάμαι είναι η συνέχεια μου στον χρόνο, είναι ανθρώπινο. Δεν ξέρω, υπάρχει κάτι οικείο. Δεν ξέρω αν είναι μόνο η δική μας αιμονή, η ιδεολειψία, αλλά υπάρχει μια φυσική, πώς το λένε έτσι, κλίση. Είναι το DNA που σε οδηγεί εκεί.